Έλα, γόρι γλυκό. Μπράβο. Μαξ, έλα. Έλα, γόρι. Μπράβο. Μπράβο το γόρι. Μπράβο. Το επόμενο παράδειγμα θα είναι η εντολή δίπλα. 1, 2, 3, πάμε. Η επόμενη εντολή θα είναι το κάτσε. Χαϊδεύουμε τα σκυλιά. Μπράβο, μπράβο. Ωραία, και κατευθείαν τώρα να ξαπλώσουνε. 1, 2, 3, ξάπλωσε. Αυτή τη στιγμή συνδυάζει μέσα στο μυαλό του ότι αυτό που κάνει είναι κάτι ευχάριστο, έτσι. Ακόμη και οι κινήσεις που έκανα με το χέρι μου, που τον τοποθέτησα, είναι κάτι ευχάριστο. Δίνετε την εντολή ελευθέρωσης. 1, 2, 3. Αφού τελειώσαμε την εκπαίδευση, παίζουμε με τα σκυλιά για να χαλαρώσουν από αυτό που κάναμε με τις ασκησούλες. Ουσιαστικά είναι ένα ωραίο διάλειμμα. Ακούμε πολύ συχνά την άποψη πως το κουτάβι δεν μπορεί να εκπαιδευτεί πριν κλείσει τους 6 μήνες. Ίσως κάτι τέτοιο να ίσχυε στο παρελθόν, όταν για την εκπαίδευση χρησιμοποιούνταν σκληρές μέθοδοι, όπως αγριοφωνάρες, απότομα τραβήγματα και πνίχτες. Σε ένα σύγχρονο νηπιαγωγείο κουταβιών όμως δεν χωράνε φοβέρες και αγριάδες. Εδώ στα κουτάβια μας μιλάμε όμορφα, τα παίρνουμε με το καλό και τους προσφέρουμε κίνητρα για να είναι υπάκουα. Κανένα κουτάβι δεν μπορεί να αντισταθεί άλλωστε σε λίγα χάδια, γλυκόλογα, λιχουδιές ή παιχνίδι. Έτσι σύντομα, ακόμα και τα πιο ανυπάκουα θα μεταμορφωθούν σε υποδειγματικούς μαθητές. Αυτά τα κουτάβια δεν είναι ούτε 4 μηνών και όμως υπακούν ήδη θαυμάσια σε μπόλικα παραγγέλματα. Οι βασικές εντολές είναι περπάτημα δίπλα, όπου ο σκύλος μαθαίνει να περπατάει δίπλα στο χειριστή και να έχει πλήρη συγκέντρωση στα μάτια του. Αυτό είναι μόνο σαν άσκηση για να έχουν μια επαφή μεταξύ τους και για τίποτε άλλο. Γιατί εξάλλου δεν μπορεί να περπατάει ένα σκυλί συνέχεια δίπλα και να σκυτάει στο δρόμο και να μην έχει επαφή με το περιβάλλον. Το κοίταγμα στα μάτια είναι πολύ σημαντικό, γιατί μαθαίνει ο σκύλος να επικοινωνεί με τον χειριστή του, ιδιοκτήτη του, και να περιμένει πράγματα από εκείνον. Είτε να παίξει, είτε να τον ακολουθήσει. Γενικώς όμως όλη του η συγκέντρωση είναι στα μάτια του. Εμβαθύνουμε σε αυτό αργότερα. Παίρνω ένα παράδειγμα. Όταν λέω στο σκύλο έλα, ενώ εκείνος μυρίζει κάποιο σημείο, όταν θα του πει το όνομά του και το έλα, επειδή έχει μάθει ήδη συγκέντρωση, πολύ εύκολα θα γυρίσει και θα πάει στο χειριστή του, ιδιοκτήτη του. Υπάρχει μια δεύτερη εντολή, η οποία μπορούμε να την ονομάσουμε παραδείγματος χάρη κοντά, όπου ο σκύλος κινείται στο μήκος του λουριού χωρίς να το τραβάει και μπορεί να μυρίζει και να έχει επαφή με το περιβάλλον κανονικά στη βόλτα μας. Όση ώρα και να πάμε βόλτα. Και μία μισή ώρα. Η επόμενη εντολή είναι το κάτσε, όπου ο σκύλος κάθεται και πάλι έχει οπτική επαφή με το χειριστή του, γιατί είναι πολύ σημαντικό να έχει συγκέντρωση σε αυτό που του ζητάει. Η επόμενη εντολή που κάνουμε είναι το ξάπλωσε, όπου ο σκύλος ξαπλώνει κάτω στο έδαφος και πάλι επιβραβεύεται και έχει μια οπτική επαφή από το χειριστή του. Η επόμενη εντολή που δίνουμε πολύ μεγάλη έμφαση είναι η εντολή έλα. Και δίνουμε μεγάλη έμφαση γιατί είναι η πιο σημαντική εντολή. Εξάλλου οι πιο πολλοί εκεί αποτυχάνουν. Για να μπορέσουμε να κάνουμε το σκύλο να έρχεται, πάντα πρέπει να υπάρχει επιβράβευση. Δηλαδή, όταν λέμε το όνομά του και ακολουθεί η εντολή, παραδείγματος χάρη Max, έλα, πρέπει να ξέρει ότι θα ακολουθήσει μια επιβράβευση. Η επιβράβευση που έχει πολύ μεγάλη αξία για τον ίδιο. Για παράδειγμα, λέω Max, έλα. Ξεκινάει να έρθει προς τα μένα. Εγώ τι κάνω? Οπισθοχωρώ τρέχοντας και λίγο πριν με φτάσει, κάθομαι χαμηλά και τον παίρνω μέσα στην αγκαλιά μου. Max, έλα! Έλα! Μπράβο! Μπράβο το αγόρι! Μπράβο! Τι παιδί! Μπράβο, Max! Μπράβο! Τι καλά είσαι! Εάν θεωρώ ότι πρώτα πρέπει να χρησιμοποιήσω λιχουδιά και μετά κάποιο χάδι, αυτό κάνω. Στο χάδι όμως δίνω πάρα πολύ μεγάλη έμφαση. Με ενδιαφέρει να ξεχάσει τη λιχουδιά, δεν υπάρχει λιχουδιά στο χέρι μου πλέον, έχει τελειώσει, και να ασχοληθεί μαζί μου, να αφοσιωθεί με ωραίο τρόπο σε μένα και να με γλύφει και να απολαμβάνει το χάδι μου μέσα στην αγκαλιά μου. Η διάρκεια του χαδιού έχει πολύ μεγάλη σημασία επίσης. Δεν μπορεί να είναι 1 ή 2 δευτερόλεπτα. Αυτό είναι ένα πολύ συχνό λάθος που κάνει ο κόσμος. Νομίζει ότι με ένα χαδάκι απλό έχει επιβραβευθεί ο σκύλος. Δίνουμε πολύ μεγάλη έμφαση σε αυτό.
Έτσι. Μπράβο. Εντάξει. Πολύ καλός είσαι. Πού είσαι εσύ, αγόρι. Τα συχνότερα λάθη που μπορεί να κάνει ένας ιδιοκτήτης όσον αφορά την άσκηση έλα είναι τα εξής. Αρχικά, να λέει την εντολή έλα με την έννοια του απαιτώ. Παραδείγματος χάρη, έλα εδώ. Είναι τρομερό λάθος. Ο σκύλος, εάν θα έρθει δυστυχισμένος και φοβισμένος. Και όταν βρει την ευκαιρία να μην έρθει, δεν θα έρθει. Ένα άλλο που μπορούν να κάνουν επίσης είναι να πούνε έλα και να τον κλείσουν κάπου. Παραδείγματος χάρη σε ένα δωμάτιο. Οπότε ο σκύλος βλέπει ότι όταν ακούω τη λέξη έλα, δυστυχώς απομονώνομαι. Άρα γιατί να πάω. Ένα άλλο που μπορούν να κάνουν σαν λάθος όσον αφορά την άσκηση έλα είναι να του πούνε έλα για να το μαλώσουν. Γιατί έκανε πια ζημιά. Όταν λοιπόν χρησιμοποιούμε τη λέξη έλα, πάντα πρέπει να έχει μια θετική απόλυψη. Αυτό το διαβάζουμε στο ζώο με τη συμπεριφορά του. Δεν μπορούμε να θεωρούμε ότι υπάρχει επιβράβευση, ενώ στην ουσία δεν υπάρχει επιβράβευση. Ο ίδιος ο σκύλος μας δείχνει με τη συμπεριφορά του, γλώσσα σώματος και έκφραση προσώπου, ότι χαίρεται και διασκεδάζει το έλα σαν εντολή και περνάει πολύ ωραία μαζί μας. Αν δεν το χαίρεται, ουσιαστικά η γλώσσα σώματος του είναι διαφορετική. Δηλαδή, μπορούμε να δούμε χαμηλωμένο σώμα, να αποφεύγει οπτική επαφή, ουρά δεν γουνιέται καθόλου και έρχεται πάρα πολύ αργά. Πολλές φορές γλύφει και το στόμα του με την έννοια του στρες. Υπάρχει συγκεκριμένη ένδειξη από την πλευρά του σκύλου στη γλώσσα σώματός του που δεν το χαίρεται καθόλου και όλο ένα γίνεται και χειρότερο. Δηλαδή, ενώ στην αρχή μπορεί να πει θα πάω, έστω και δειλά-δειλά, σιγά σιγά γίνεται όλο και πιο αργό και κάποια στιγμή δεν έρχεται καθόλου. Όσο και αν τον παρακαλάμε, ο σκύλος αγνοεί το έλα μας. Αλλά είπαμε, είναι η πιο σημαντική εντολή. Οπότε δεν πρέπει να το βάλουμε κάτω. Πρέπει να ξεκινήσουμε πάλι από την αρχή να χτίζουμε την εντολή έλα και μάλιστα σε κάποιες περιπτώσεις πρέπει να χρειαστεί να αλλάξουμε και την εντολή. Να την κάνουμε παραδείγματος χάρη εδώ. Να την κάνουμε πολύ, πολύ ευχάριστη για να αναχτιστεί πάλι η εμπιστοσύνη από την αρχή. Και πάλι με την έννοια της επιβράβευσης. Δηλαδή με τα γνωστά εργαλεία που λέμε χάδι, φωνή, ευχάριστη, μπαλάκι και λιχουδιά.